έρχονται και παράνομα. Έχετε αναρωτηθεί γιατί όλοι αυτοί οι μετανάστες έρχονται παράνομα με βάρκες, ενώ υπάρχουν νόμιμες διαδικασίες μετανάστευσης? Εγώ και η εταιρεία μου, οι Foreign Workers, κάνουμε ακριβώς αυτή τη δουλειά. Βοηθάμε Έλληνες εργοδότες βρίσκοντας τους καλύτερους εργαζομένους σε χειρονακτικά επαγγέλματα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και αναλαμβάνουμε όλες τις απαραίτητες νομικές διαδικασίες ώστε να μπορέσουν να έρθουν, να μείνουν και να εργαστούν νόμιμα στην Ελλάδα. Ένας Αιγύπτιος, για παράδειγμα, θα μπορούσε κάλλιστα να βρει έναν εργοδότη στην Ελλάδα να τον προσλάβει, να του χορηγήσει άδεια διαμονής για εργασία, να ελεγχθεί ότι δεν φέρει κάποια μεταδοτική ασθένεια και ότι έχει καθαρό ποινικό μητρό, για να λάβει βίζα και να ταξιδέψει αεροπορικός για την Ελλάδα, ώστε να ξεκινήσει μια νέα ζωή ως εργαζόμενος. Γιατί λοιπόν υπάρχουν τόσοι Αιγύπτιοι οι οποίοι πληρώνουν τόσους χιλιάδες ευρώ για να μπουν σε μια βάρκα και να ρισκάρουν τη ζωή τους να έρθουν παράνομα στην Ελλάδα? Προφανώς δεν πληρούν αυτά τα κριτήρια. Δεν υπάρχει κάποιος εργοδότης στην Ελλάδα που να θέλει να τους προσλάβει για τη δουλειά τους ή ενδεχομένως να έχουν προβλήματα υγείας και προβλήματα με τον νόμο στην Αίγυπτο.